Θα σας δείξω πώς κατεβάζουμε σωστά έναν μευτικό κόμπο ή κόμπο με το ένα χέρι. Έχω στα χέρια μου ένα κορδόνι, το οποίο προσομοιάζει σε ένα ράμα. Το άκρο το οποίο το έχω βάψει με μαύρο είναι η βελόνα μας και το άλλο άκρο είναι το ελεύθερο άκρο. Ουσιαστικά έχουμε 4 εναλλακτικές για το πώς θα κατεβάσουμε το κόμπο μας. Αυτό εξαρτάται από τη φορά του ράματός μας, δηλαδή από πού θα ράψουμε. Αν θα ράψουμε από τα δεξιά προς τα αριστερά έτσι όπως βλέπουμε, ή αν θα ράψουμε από τα αριστερά προς τα δεξιά έτσι όπως βλέπουμε. Οπότε έχουμε 4 διαφορετικές περιπτώσεις. Ας πούμε αρχικά ότι ξεκινάμε και ράβουμε από τα αριστερά προς τα δεξιά. Οπότε περνάμε τη βελόνα μας και έχουμε το ράμα μας σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να σταυρώσουμε ή να διασταυρώσουμε το ράμα μας. Σε αυτή την περίπτωση προκύπτουν 2 εκδοχές. Η μία εκδοχή είναι να σταυρώσουμε το ράμα μας με τη βελόνα από πάνω και η άλλη εκδοχή είναι να σταυρώσουμε το ράμα μας με τη βελόνα από κάτω. Οπότε σε αυτή την περίπτωση έχουμε τις 2 εναλλακτικές του τρόπου με τον οποίο θα κατεβάσουμε το κόμπο μας. Έστω ότι πρώτα ξεκινάμε με το ράμα από πάνω. Οπότε έχουμε έρθει σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Για να κατέβει σωστά ο κόμπος μας εδώ, πρέπει να κάνουμε την εξής τεχνική που θα σας δείξω. Εδώ βλέπουμε πώς όμορφα κατεβαίνει και σωστά ο κόμπος μας σε αυτή την τεχνική. Θα σας δείξω πιο αργά ξανά πώς γίνεται αυτή η κίνηση. Αρχικά πιάνουμε το ράμα μας με τον αντίχειρα και τον δείκτη και τα 3 επόμενα δάχτυλα κάνουν μια κίνηση τύπου καράτε πάνω στο ράμα και στη συνέχεια το άκρο του ράματος που φέρει την βελόνα έρχεται πάνω από το δάκτυλά μας. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε το μέσο δάκτυλό μας έτσι ώστε να μεταφέρουμε το ελεύθερο άκρο του ράματος μέσα από τη θηλιά. Και στο τέλος θα κατεβάσουμε το κόμπο για να έρθει με αυτόν εδώ τον τρόπο που είναι και ο σωστός. Στην περίπτωση που η βελόνα είναι από κάτω, κάνουμε την εξής τεχνική. Θα σας ξαναδείξω αργά πώς κατεβάζουμε αυτό το κόμπο. Η βελόνα μας είπαμε ότι είναι από κάτω. Πιάνουμε το ράμα με το ελεύθερο άκρο, με τον δείκτη μας, με το δεξί χέρι και το ράμα που έχει τη βελόνα έρχεται κάτω από τον δείκτη. Εδώ κάνει μια μανούβρα ο δείκτης μας και πιάνει το ελεύθερο άκρο του ράματος και το φέρνει με αυτόν εδώ τον τρόπο και κατεβάζουμε στη συνέχεια το κόμπο. Ο κόμπος ξανά έχει κατέβει σωστά. Αν η βελόνα μας περάσει από τα δεξιά προς τα αριστερά και στη συνέχεια σταυρώσουμε το ράμα μας όπως δείξαμε πριν, από πάνω ή από κάτω η βελόνα, θα χρειαστεί να κατεβάσουμε το κόμπο με την ίδια ακριβώς τεχνική, αλλά με το άλλο χέρι, δηλαδή με το αριστερό μας. Εδώ δυσκολεύουν τα πράγματα για τους δεξιόχειρες. Η πρώτη περίπτωση, με τη βελόνα από πάνω, μετά τη διασταύρωση του ράματος, έχουμε αυτήν εδώ την εικόνα. Εδώ ομοίως θα πιάσουμε το ελεύθερο άκρο με τον αντίχειρα και τον δείκτη και τα 3 άλλα δάκτυλα θα κάνουν αυτή τη κίνηση καράτε που δείξαμε πριν. Ο μέσος δάκτυλος κάνει πάλι τη μανούβρα και κατεβάζουμε το κόμπο. Βλέπουμε εδώ ο κόμπος έχει κατέβει σωστά. Στην περίπτωση που η βελόνα θα περάσει από κάτω, θα χρειαστεί να κατεβάσουμε το κόμπο μας με τον δείκτη μας, όπως δείξαμε πριν. Η άκρη του ράματος που δεν έχει τη βελόνα πάει πάνω από το δείκτη, ενώ η άκρη του ράματος που έχει τη βελόνα από κάτω από το δείκτη. Ο δείκτης μας κάνει τη μανούβρα που είχαμε δείξει πριν και ομοίως ο κόμπος κατεβαίνει σωστά. Κάτι επίσης πολύ σημαντικό όταν κατεβάζουμε τους κόμπους με τα χέρια μας είναι το εξής. Ας πούμε έχουμε διασταυρώσει το ράμα μας και κάνουμε την τεχνική την πρώτη που δείξαμε. Κατεβάζουμε το κόμπο μας και είναι εντάξει. Στη συνέχεια το επόμενο που πρέπει να κάνουμε είναι να κατεβάσουμε τον ίδιο ακριβώς κόμπο και όχι τον ανάποδο. Για ποιο λόγο? Δεν θέλουμε το ράμα μας να κλειδώσει. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να τεντώσουμε τους 2 κόμπους το ένα πάνω στον άλλον και ο κόμπος να συνεχίσει να κινείται προς τα κάτω έτσι ώστε να μην γίνει αερόκομπος. Στη συνέχεια, αφού σιγουρευτούμε ότι δεν έχουμε αερόκομπο, τότε μπορούμε να κλειδώσουμε το ράμα μας κάνοντας τον ανάποδο κόμπο. Έτσι έχουμε εξασφαλίσει ότι ο κόμπος μας θα μείνει σταθερός.
Ουσιαστικά αυτές οι 4 τεχνικές είναι η αποκωδικοποίηση των επιλογών που προκύπτουν αναλόγως τη φορά της βελόνας, από δεξιά προς τα αριστερά ή από τα αριστερά προς τα δεξιά. Με αυτούς τους 4 τρόπους κατεβάζουμε σωστά το κόμπο μας. Εάν δεν ακολουθήσουμε σωστά αυτές τις τεχνικές που δείξαμε, ο κόμπος μας δεν θα κατέβει σωστά.